Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται Nido Tower και παιδιά πιστέψτε με, το παίζω γιατί είναι full χαλαρωτικό, ακούστε. Ακούτε, μισό το δυναμώνω κι άλλο. Και παιδιά δεν το παίζω για να το ολοκληρώσω. Το παίζω έτσι γιατί είναι full χαλαρωτικό. Οπότε και να μην το ολοκληρώσω δεν θα με ενδιαφέρει. Όχι. Δεν με ενδιαφέρει. Αν δεν το ολοκληρώσω. Απλά θέλω να το παίξω γιατί είναι πολύ χαλαρωτικό. Ωραία. Έλα. Πρέπει να μου εμφανιστεί ένα νήτο εδώ πέρα. Ναι. Όσο κατεβαίνει αυτό ανεβαίνει εδώ. Ωραία. Έτσι. Το έχουν παίξει διάφοροι διάσημοι YouTubers σε αυτό το παιχνίδι. Για παράδειγμα Fultin. Δεν ξέρω αν το έχει παίξει ο Κέλλας, αλλά για τον Fultin είμαι σίγουρος. Γιατί είδα το βίντεο. Θα προσπαθήσω να βάλω το link του βίντεο στο description αυτού το βίντεο. Ωραία. Και έχω φτάνει στο κίτρινο όπου ήμουνα πριν. Χθες που το παίξα αυτό το παιχνίδι. Όχι. Δεν θέλω να πεθάνω. Ωραία. Αυτό το ρουτίνι. Τέλος πάντων. Ωραία. Αυτό είναι full χαλαρωτικό. Έλα. Παιδιά είναι full χαλαρωτικό. Αυτό εδώ το Nido με το butter το έχω στην αληθινή ζωή. Και το κάνω squeeze κάθε μέρα και το παίρνω και στο σχολείο. Παιδιά είναι full χαλαρωτικό. Ωραία. Αυτό το κορίτσι που ήταν στο βίντεο των Τζάγια, αυτό που λεγόταν Top Donator, είναι η αδερφή του Πέτρου. Σας την έχω... Τον Πέτρο σας τον έχω γνωρίσει από ένα βίντεο μου. Και από ό,τι ξέρετε είναι πολύ καλό στο Rivals. Παιδιά, γιατί έχω τόσο λίγη ζωή. Γιατί δεν μου ανεβαίνει. Δεν πειράζει, έχει checkpoints αυτό το παιχνίδι. Και αυτό το κάνει ένα από τα καλύτερα OPs. Γιατί κάποια άλλα που δεν έχουν checkpoints μου σπάνε τα νεύρα όταν πεθαίνω. Γιατί μπορεί να είμαι τόσο κοντά στο τέλος και μετά να πεθαίνω σε ένα τυχαίο μπλοκ και μετά να πρέπει να το ξανακάνω από την αρχή. Και αυτό είναι το πιο σπαστικό από όλα. Παιδιά, αυτό είναι full satisfying. Πρώτα dumplings. Και αυτά βουλιάζουν έτσι. Ο Τζάγια είναι στο World 4. Κοιτάξτε, σπάνε τα κυβάκια. Part 2. Έφτασα κιόλας. Έλα τώρα. Όσο είναι κανείς άλλος. Κανένας φίλος μου σε αυτό το λίτερ. Έλα. Ναι. Πήγαμε στο World 2. Αρχίζει με κόκκι. Τι. Α.
Ναι. Όχι. Ναι. Δεν πρέπει να κουμπίσω τα κόκκινα τώρα. Ενώ όχι. Έλα. Αυτό το έχω πατωρούτα ένα και θα το πετάξω αυτό. Γιατί τι μισό. Κάνει squeeze, είναι squeeze. Όλα αυτά. Ωραία. Ωραία. Ναι. Πέρασε αυτό το σημείο. Ωραία τώρα. Έτσι. Πηδάω εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα θα προσπαθήσω στα αλήθεια. Από πότε είναι το butter. Αχ. Κοιτάξτε, είναι full satisfying. Παιδιά, θα σας προτείνω να το παίξετε αυτό το παιχνίδι. Και ευχαριστώ σε όποιον μου κάνει εγγραφή. Είναι W. Παιδιά, αν θέλετε subscribe και ειδικά να σας έχω κάνει εγώ, παιδιά, το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να ενεργοποιήσετε και να είστε public subscriber, δηλαδή να φαίνεται σε ποιους έχετε κάνει subscribe, ώστε να βλέπω εγώ ποιοι μου έχουν κάνει, ώστε να τους κάνω πίσω απλό. Εντάξει. Ωραία, αυτό με τα μικρά τα πραγματάκια πατούσες γάτας, σκύλου, γάτας, ναι. Ήταν πολύ δύσκολο γιατί μου έκανε slowdown τα πηδήματα. Ωραία. Τώρα δεν θα μιλάω και πολύ, ώστε να ακούτε λίγο το satisfying ήχο των νήτων. Ωραία. Θα σας πρότεινα αυτό το βίντεο αν έχετε ψιλοάγχος ή κάτι τέτοιο σε οτιδήποτε για να σας χαλαρώσει το μυαλό. Αυτό το σημείο εδώ πέρα δεν θα μιλάω καθόλου μέχρι να φτάσω στο part 3.
Ωραία, φτάσαμε στο World 3. Κάθε φορά που θα κάνω όπι δεν θα μιλάω, ώστε να ακούτε το satisfying ήχο. Οχ. Μισό λεπτό.
Ήρθα. Παιδιά, sorry που είπα ότι δεν θα μιλάω. Δεν είναι δυνατόν τώρα. Μου σπάσει τα νεύρα αυτό το παιδί μου. Τώρα όντως θα το κάνω. Ωραία, φτάσαμε στο World 4. Θα το κάνουμε στο Part 2 αυτό. Γιατί τώρα δεν θα σας κουράζω με ένα τόσο μεγάλο βίντεο. Τα λέμε παιδιά.